Τι. Ναι, sorry. Μικρόφωνο. Πάμε κόσμο, άστα, θα κάνουμε κοιλιά. Μάρκινγκ με τις ιστορίες. Όχι, για Λίβερπουλ ερώτηση, εντάξει. Πάμε κόσμο, ναι, μετά. Λέγε φίλε. Πρέπει να έχει τα διάλα, Καραγκιόζη. Α, πάνε βρες καμιά γυναίκα εκεί πέρα, σφίγγει ο προστάτης βλάκα. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Έλα φίλε. Τι ανακρίβειες είναι. Τέλος, επόμενη. Λοιπόν, από το Αναλύοντας τη στάση σας επί του μεταναστευτικού, στο Λάος δηλαδή είστε η πουροβερσιόν του Κασιδιάρη με δεκαπάζ. Εμείς θέλουμε να φύγουν οι άνθρωποι αυτοί από την Ελλάδα για να μπορέσουμε να μαζέψουμε τα παιδιά που έχουν φύγει έξω πάλι στην Ελλάδα. Δηλαδή, εγώ έξω είμαι, αλλά άμα έρθω πίσω μετά δεν θα με δεχτούν, αφού είμαι μετανάστης τώρα. Έφυγες. Πάμε επόμενη γραμμή, έφυγες. Ωραίος. Επόμενος κύριος. Ωραία. Έλα φίλε. Τέταρτος από το τέλος. Τρίτος από το τέλος. Μεγάλη ήταν σήμερα για τον πατριωτισμό και τον εθνικισμό. Ναι. Αναμενόμενη όμως, Κωστή, επειδή ρωτάς και πού οφείλεται η απώλεια της Χρυσής Αυγής. Ναι, αυτό είναι το βασικότερο το οποίο. Όνομα και ομάδα, φίλε. Η ερώτησή μου είναι η ερμηνεία σας για την πτώση της Χρυσής Αυγής. Τι δεν έκανε η Χρυσή Αυγή. Συγγνώμη, δεν θα άκουσα, επαναλαμβάνω. Πάμε πάλι. Αυτές είναι κολοτούμπες. Χρειάζομαστε κάτι πιο ευθύ. Σαν τον αρχηγό. Και η Χούντα ένα καλό έκανε και ο κύριος Γιώργος Παπαδόπουλος που βαλσάμωσε τον κύριο Μαλάτο σε μούμια και τον έχουμε ακόμη μαζί μας. Καλά, είσαι ηλίθιος, προχώρα. Άμα είπε μούμια, έλα εδώ να σε δούμε σένα που είσαι όμορφος ρε Καραγκιόζη. Έλα. Καμιά τιμητική πήρες που τους έπιασες αυτούς. Όχι, μου σβήσανε φυλακές που είχα φάει διήμερα επειδή καθυστερούσα να πάω στην αναφορά. Πουλάκι μου. Τελευταία γραμμή. Μάλιστα, ναι. Ο Μαλάτος είχε εκπαιδευτεί στον Ορθόδοξο πόλεμο από τον Αμερικάνικο στόλο κάτω στην Τρούμπα. Με την πίσω κίνηση τους έπιανε τους Τούρκους. Μην τον κοροϊδεύετε, αλήθεια λέει. Είσαι ηλίθιος και είσαι και κακοήθης. Εγώ δεν θα συγχυστώ γιατί έχω πάθει έφραγμα, αλλά είσαι κακοήθης ρε. 62 χρόνια μας λες τέτοια πράγματα ρε Καραγκιόζη. Τι είμαι εγώ που στρώνει σαν και εσένα, αυτονόμησε. Θέλω να πω ότι έχω ψηφίσει εγώ τον κύριο Μαλάτο και Μάριο νομίζω ήταν λίγο άδικη η επίθεση που έγινε πριν προς το πρόσωπό του. Όπα! Μπάμπη, δεν επιτέθηκα στον άνθρωπο. Ορίστε. Άλλο σπερματοζωάριο που αδίκησε. Φυσιολογικός έλεγε ψήφισα Μαλάτο, ρε. Αλλά Σωτήρης από Εύωσμο πάω. Και πήγα στο πάραμε που κάναμε στα διαβατά να πούμε. Και αυτό που με χάλασε είναι ότι ένα κοπρόσκυλο από όλα τα κόμματα δεν πάτησε. Εσύ ρε Μαλάτε να πούμε ρε ταριχευμένε βουλευτή να πούμε γιατί δεν είσαι φοβήθηκες. Ταριχευμένε βουλευτή. Δεν είμαι βουλευτής καταρχήν ένα. Και δεύτερον, Θα ήθελε. είμαι καρδιοπαθής φίλε και οι γιατροί μου τα απαγορεύουν αυτά επί του παρόντος. Σε κάνα Το εξάμηνο. χοιρινό βαρύ ήταν. Ορίστε. Το χοιρινό βαρύ ήταν. Λοιπόν, θέλω να σε δώσω συγχαρητήρια για κάτι, γιατί έχει κάνει μια πρωτοτυπία η οποία πρέπει να την εξάγουμε στην Ευρώπη. Γάβρο παστό έχουμε και εδώ στο σούπερ μάρκετ. Βαλσαλμωμένο γάβρο σαν τον παππού που κατουριόταν πριν, δεν έχουμε ούτε εδώ πέρα. Τώρα να σου πω τίποτα για τη μαμά σου θα φωνάζεις, οπότε άστο να πάει συχτήρι. Άστο ρε μαλάκα να πούμε, άντε μπράβο. Ας σου πω και για τον παπά στο Αμερικό. Άντε ρε ηλίθιε να πούμε, άντε. Αβάρα. Κόπηκε το αφεντικό. Κόσμο, λέγε. Φύγαν όσοι να είναι. Καλημέρα. Να, δεν βγήκε. Καλημέρα. Όταν ο τηλεφωνητής είναι ο ιδιοκτήτης. Έλα, Είναι και σκηνοθέτης. και σκηνοθέτης. Έλα. Να πω για το χ. Σταμάτα λίγο. Λέγε ρε φίλε. Είπε hello. Hello. John, I'd like to speak to John Malatos. Τζον Μαλάτος. Ζων Μαλάτος, εσένα θέλει. What's your name and your football club? Πλάκα κάνει. No, it's Douglas, guys. I'm his real father from the U.S. Navy fleet. My son, I want to come back to Greece and take you to go meet your real mother in Truba. From the U.S. Navy with a fleet. Δεν ακούς τίποτα γιατί έχουν βουλώσει εδώ πέρα με τους κολοπόντιους εδώ πέρα που φέρνει. Μόνο την τρούμα ακούσαμε. Μόνο την τρούμα ακούσαμε. Θέλει, λέει, ο γιος μου να έρθει και να γνωρίσει με δική του μητέρα εδώ στην Τρούμπα. From the U.S. Navy fleet, Arizona. My name is... Είμαι από το πλοίο Αριζόνα των Αμερικανών. No, not the Pleo, the fleet. The
ζεις από Βασικά πες το ότι βαλάρι, στην Τρούμπα, μαμά σου. ναι, στην Τρούμπα οι 8 στις 10 που δούλευαν είναι γνωστό που ήταν. Από πού ήτανε? Ήταν από πάνω. Από πάνω, γιατί και λογικό είναι. Όπως και εδώ, πολλές που δουλεύαν και δουλεύουν οι κοπέλες είναι από κάτω. Λέγε φίλε. I want to take John to go meet his mother in Truba. You know why they call you mommy? Why they call you mumia? Because your mother was permitted. Λέγε τη μετάφραση. Τι λέει. Ξαναπες το ρε. Δεν ακούς ρε Μαρία, εγώ δεν ακούω τίποτα. Πού να ακούσεις εδώ πέρα. Υπάρχει να πούμε ήχος. John, my son, John, the sound engineer wants to break our relationship. My son, John, I'm your father. I'm not your son. My No, father you are. is You dead. are my boy. You are from Cuba. I want to come back to Greece and go to meet your real mother. Leave us alone, asshole. Oh my boy, you have your Get off my stack. your real mother. Go and fuck yourself. Fuck yourself. Boy, don't speak Ρίχτω, to your ρίχτω. mother like Άντε your mother μπράβο. loves me a lot. She Ρίγε. calls you mumia. Ασχολ. Ένα αγωνιστικό χαιρετισμό στον κύριο Γιάννη για να κλείσω. Να σε καλά. Ρεύτε.